μια απόφαση της ελληνικής κυβέρνησης στην ουσία να αποτρέψει επίσκεψη του Βλαντιμίρ Πούτιν στο Βατοπέδι. Οι πληροφορίες ήθελαν τον Βλαντιμίρ Πούτιν εν ώψη Πάσχα να επισκέπτεται το μοναστήρι στο Άγιο Όρος και φαίνεται ότι κυβερνητικοί κύκλοι τον απέτρεψαν. Αχιλέα Πατσούκα, τι λέει το ρεπορτάζ? Λοιπόν, έτσι ακριβώς ήταν μια προσωπική επιθυμία του Βλαντίμιρ Πούτιν να κάνει το Πάσχα τη μεγάλη εβδομάδα στο Άγιον Όρος μια μισή μέρα να ταξίδια στραπή και να πάει και στο βαθοπέδιο που θα έλεγε το γέροντα Εφραίμ. Ωστόσο, στην τυπική κρούση, να πούμε, προς την ελληνική κυβέρνηση, γιατί ούτε κάποια συνάντηση συζήτησε με τον Λουκά Παπαδήμο, ήταν προσωπική επίσκεψη, ούτε καν εργασίας. Η ελληνική πλευρά του είπε πως ως κράτος δεν είμαστε έτοιμοι να σας δεχτούμε, επειδή εκείνες τις μέρες ο κρατικός μηχανισμός θα βρίσκεται σε άδεια. Όπως καταλαβαίνεις, η απάντηση αυτή μόνο χαρά δεν έδωσε στο Κρεμλίνο, που είχε αποτέλεσμα την αναβολή της επίσκεψης, την έντονη της αρέσκεια. Πριν από λίγο μίλησα με εκπρόσωπο του Βλαντίμιρ Πούτιν και μου είπε ότι ήταν το κερασάκι στην τούρτα στα 3 χρόνια των μαύρων σχέσεων ύστερα από την αποχώρηση στην εξουσία του Κώστα του Καραμαλή. Και αυτό, όπως καταλαβαίνεις και εσύ και οι Κύπροι φίλοι, ήταν και πολύ κακό αντίκτυπο αν επιβεβαιωθεί και στον ελληνικό τουρισμό. Καθώς αν μάθουν ότι η Ελλάδα ουσιαστικά είπε πως δεν είναι έτοιμη να δεχθεί τον επόμενο πρόεδρο της χώρας ορκίζεται στις 7 Μαΐου για 2 μέρες στο Άγιον Όρος, τότε πώς μπορεί να δεχτεί τους Ρώσους τουρίστες για αυτές τις διακοπές? Ευχαριστούμε πολύ.